1955, χαρακτική του Μελάνη. Παρατηρούμε πως η σκηνή της προσκύνησης των μάγων αποδίδεται αυθαιρετικά. Μπροστά στο θείο βρέφος γονατίζει ένας μάγος και του προσφέρει ως δώρο ένα στένο πάνω σε δίσκο, ενώ πιο πίσω διακρίνονται οι άλλοι δύο μάγοι. Η Παναγία όρθια στα αριστερά της σύνθεσης, με τον Χριστό στην αγκαλιά της, περιβάλλεται από την ασαφή ένδειξη μιας αψίδας. Οι μορφές είναι στυλιζαρισμένες, κυριαρχούν οι καμπύλες της επιφάνειας που σχεδιάζουν το σώμα της Παναγίας. Τα νέα ευρωπαϊκά καλλιτεχνικά ρεύματα της εποχής δεν μπόρεσε να καταργήσει εντελώς τη βυζαντινή τέχνη. Οι αγιογράφοι δεν σταμάτησαν να κοσμούν τις εκκλησίες, ιδιαίτερα χάρη στις προσπάθειες του Φωτικότογλου και των μαθητών του, ενώ παράλληλα υπήρχαν και οι λαϊκοί αγιογράφοι. Οι λειτουργικές ανάγκες για τη μητέρα του Θεού συνέχισαν να δίνουν έμπνευση στους αγιογράφους. Η Ορθόδοξη Εκκλησία κράτησε την παράδοση της αγιογραφικής τέχνης, διατηρώντας το θρησκευτικό και πνευματικό χαρακτήρα της. Σύμφωνα με τον Φωτικότογλου, η γέννηση του Χριστού αποδίδεται στα βυζαντινά εικονίσματα με την